έτσι. Το παίρνω, το βάζω μέσα, το δίνω λίγο spin, μπαίνει μέσα. Πες μου θα το δεις έτσι. Το κάνω αρκετά γρήγορα, αλλά για να δούμε. Τιμή. Δεν έχω το στο χέρι. Το είδες. Κάτι δεν έχω. Αυτό το κατάλαβα αμέσως που το κάνετε. Αυτό ξέρω άλλοι που στοιχεία. Περίμενε. Λοιπόν, το βλέπεις τον άσο. Ένα φύλλο είναι ο άσος, έτσι. Είναι 500. Λοιπόν, πρόσεξε. Θα πάρω τον άσο για να σε βοηθήσω τώρα να το βλέπεις καλύτερα. Θα τον βάλω ανάποδα για να το βλέπεις. Κάπου στη μέση της τράπλης δηλαδή. Κάπου εδώ. Κάτσε περίμενε. Χοντρικά πάνω κάτω είναι εδώ. Λοιπόν. Πρόσεξε. Πόσο χαλής είσαι. Τι δυσκολεύεσαι από πίσω. Σήκωσε το πρώτο φίλο. Το πρώτο φίλο. Σήκωσε το πρώτο φίλο τώρα. Βλέπεις. Σήκωσε το τώρα πριν τα ανακαλύψεις. Άλλο. Στην αρχή το πρώτο κατάλαβα πώς το έκανα. 22 φύλλα αντί για να σηκώσεις ένα. Στην αρχή. Που ήταν να μέσα. Θα σου δείξω κάτι άλλο τώρα για να μην μου λες. Πάρτα, πάει για να μην λες μαλακίες. Πάρτα τώρα. Εγώ respect the doctor. Εγώ είμαι fan club. Εγώ είμαι fan club. Λοιπόν, πρόσεξε. Το βάζω έτσι. Το παίρνουμε. Το βάζουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, το γυρίζω ανάποδα. Λοιπόν, πρόσεξε να είναι στα γίνει. Το κάτω φύλλο είναι ανάποδα. Λοιπόν, Σταμάτα ρε. Λοιπόν, το βλέπεις έτσι. Για να μην μου λες βλακίες. Λοιπόν, θα τον πάρω. Κόψε μου όπου θες. Κόψε μου. Εντάξει. Λοιπόν. Το βλέπεις. Το είδες. Δεν το είδε κανείς. Απαράτα μας ρε μαλάκα. Τι κάνεις μαλάκα. Καλό. Καλό ρε μαλάκα. Απίστευτο. Κάνε λεφτά έτσι ρε μαλάκα. Στην ιατρική μαλάκα. Είχα σπουδάσει 10 χρόνια. Λοιπόν, περίμενε, εντάξει τώρα, αυτό χωρίς πλάκα. Είναι καλό, αλλά έχω ένα λίγο ελαφρώς πιο καλύτερο από αυτό. Λοιπόν, το παίρνω ένα έτσι. Το βάζω. Λοιπόν, Κάντε με άσο, παίζεις. πρόσεξε. Όχι, απλά έτυχε. Θα τον τζαλακώσω ρε παιδί μου, βλέπεις εδώ. Λοιπόν, πρόσεξε τον εσύ. Κόβω, το παίρνω. Το βλέπεις μαλάκα, ότι είναι τσαλακωμένο έτσι. Έχει γκαμπίλ. Το βάζω μέσα, πρόσεξε. Έχεις χάσει. Ή όχι. Motherfucker. Τι κάνει ρε μαλάκα. Για να δω κάτι. Ρε μαλάκα. Καλά δεν πάμε να τι έχει κάνει μαλάκα. Φίλε, αυτό γάμισε. Ρε. Σου λέω ο τύπος να βρίσκεται σε Κάνε εσύ. μια ώρα Μία φορά γίνεται, παιδιά. Κάτσε, έχει κι άλλο τώρα, περίμενε. Κάνε τον αυτό με το... Κάνε αυτό Μία φορά γίνεται. Μια φορά, καλά λέω, μια φορά. Ναι, όλα. Έχει σε βίντεο θα μείνει θα φρικάρει μαλάκα. Του έκανε ένα έτσι και βγάλε το φύλλο εδώ πέρα. Βγάλε το σχήμα στο χέρι. Να σου πω να μου το κάνεις αυτό με το χέρι. Μαλάκα, αυτό με το χέρι θέλω να το κάνω μία φορά μόνο. Μία φορά. Κουράστηκε τα δεν μπορεί να Δεν Μία φορά την ημέρα για να Πάμε σταθεί. σε γνώση, παιδιά. Ένα ακόμα. Και άντε. Έλα, πάμε, έχει κι άλλο. Λοιπόν, περίμενε. Κάτσε να δεις. Όλο το φάμε παιδιά. Μπάντα να δω, περιμένετε. Από εκεί θέλω να... Από εκεί από εδώ. Εκεί. Περιμένετε. Λοιπόν, θα κάτσεις από εκεί. Ελάτε καλό γεράκι, φύγε από εκεί. Έλα από εδώ. Και αν φανεί να κάνει θεωρητικά. Κάνει τόσο που δεν καταλάβει τι τώρα μαλάκα. Ρεπουστικές παίζει, αλλά δεν τις βλέπουμε. Με τα χέρια είναι πολύ πιο μαλάκα με το τέτοιο μου. Ποιος θα διαλέξει φίλε. Εγώ. Ποιος θα διαλέξει. Τι θα του κάνει αυτό με το χέρι πάλι. Παρακαλώ στην κάμερα, έτσι. Εδώ μαζί μας. Δείξτε τους όλους. Ωραία. Μισό βανταδόρο. Το είδες. Μισό βανταδόρος. Λοιπόν, εντάξει. Να σου το πεντάρικο μετά μου το δίνεις, έτσι. Για τα χέρια δεν μένω. Το βάζει ανάμεσα. Τσακ, εδώ, να κατέβουμε. Λοιπόν. Το καταλαβαίνω. Λοιπόν, τι ήθελα να πω. Όχι, αχ, μαλακιά, sorry, ξεχάστηκα. Sorry, μου φύγει λίγο. Λοιπόν, άλλη μία.
Γράψε λάθος. Γράψε λάθος γιατί έχω άγχος τώρα και ήταν πάρα πολλά. Και έχω άγχος. Δεν πειράζει, φάγαμε ένα άκυρο από το γιατρό, δεν πειράζει, εμείς τον αγαπάμε. We love doctor. Καπόγλου forever. Sorry. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, κοίταξε να δεις τι έγινε τώρα. Το έκανα λοιπόν να πουλέψω αυτό το κόλπο σε κάτι τύπου στην Αγγλία. Το έκανα σε μια παρέα. Και ήτανε 2-3 φίλοι μου και άλλη μια κοπέλα που δεν την ήξερα. Και τι γάμισα έτσι, ξέρετε. Μάθε το. Μην το χέσουμε, λοιπόν. Και είχα ένα τύπο, ήταν παρέα εδώ πέρα. Την κάτσα ρε μαλάκα, χαλάει το σκηνικό. Και είχα έναν τύπο, έναν Άγγλο, ο οποίος Είσαι κι ας το χολό. ήταν ακριβώς από πάνω και με κοιτούσε συνέχεια. Φύγε το Καλή ώρα σαν αυτό, αλλά πήγαινε μπροστά. Πήγαινε, έλα μπροστά. Άλλα μπροστά. Κοιτούσε ρε παιδί μου κάτι παραμικρή λεπτομέρεια, δηλαδή μου είχε σπάσει τα νεύρα. Και κάτι δεν μπορώ να, άμα έχω κάτι τέτοιο, δεν μπορώ να δει γιατί αγχώνομαι. Και τέλος πάντων, εγώ πως ανακάτευα έτσι και δεν μίλαγα και στην κοπέλα, ήταν και γαλαρμάτα, ρε παιδί μου, είχε συνεπάρει και το βλέμμα. Ήταν έτσι τα πόδι ρε μάλακα. χαρτιά. Τι έχετε τύπος, χωρίς να το δω εγώ, μου γυρίζει αυτό το πακέτο έτσι. Εγώ δεν το είδα, ξέρεις, μίλαγα εκεί πέρα, εξηγούσα πάνω κάτω τι θα συμβεί στο κόλπο και αφού δεν το είχα δει, ανακατεύω έτσι ρε παιδί μου. Και τα φύλλα μπαίνουν το ένα μέσα στο άλλο έτσι. Και λέω, τι έγινε τώρα να πούμε. Μάλλον δεν το είχα δει. Και ο τύπος δεν το μίλαγα εκεί πέρα και δεν το είδα ότι το έκανα αυτό. Και τελευταία στιγμή ρε παιδί μου, πάω να βάλω τα φύλλα μέσα. Καθώς πάω να τα βάλω μέσα ρε παιδί μου και μπαίνουν όλα τα φύλλα από εδώ από εκεί, το διαπιστώνω ότι τα φύλλα μπήκανε σουρου μουρου. Και λέω, ωραία, πούστε τώρα τι θα κάνω. Περίμενα, δεις τι μου λέει. Και μου λέει ο τύπος, μου λέει, αν τώρα μου λέει καταφέρεις και βρεις το φίλο της κοπέλας, σου δίνω 20 λίρες και πιστεύω στη μαγεία, πιστεύω σε όλα, ξέρω εγώ. Στα πάντα. Εντάξει, εγώ λέω τώρα τι να βρω, γιατί μες στην τράπουλα γινόταν πουτάνα, ξέρω εγώ, ήταν φύλλα αλλιώς, ήταν ό,τι να είναι η τράπουλα ήταν. Δηλαδή, πού να βγάλεις άκρη. Δηλαδή, υπήρχαν φύλλα που ήταν με την πλάτη προς τα κάτω, άλλα φύλλα έτσι, ήταν έτσι, άλλα φύλλα που λέω ήταν πλάτη με πλάτη. Παρεπτός, δεν πιστεύω να είναι αυτό το φίλο σου. Όχι. Εντάξει, το φαντάστηκα. Τέλος πάντων, και γινόταν ένας χαμός με την τράπουλα. Οπότε λέω τι να κάνω. Αλλά ευτυχώς εντάξει, υπάρχει λύση σε αυτό το πρόβλημα. Το οποίο θα μας πεις τώρα. Τώρα θα μας κοφάσεις. Είναι η εξής απλή αυτή κίνηση. Είναι το πρώτο φύλλο. Πρόσεξε. Τρελάνε με ρε μαλάκα. Όλα τα φύλλα είναι γυρισμένα. Εκτός από ένα. Και το οποίο είναι. Το οποίο είναι αυτό το δικό. Τι λέει ρε μαλάκα. Μαλάκα. Τι λέει ρε μαλάκα. Πάτα ρεκ. Πάτα, οκ. Κάτσε ρε μαλάκα. Θα δω όλα που έχει κάνει.